Καλά. Ναι, σκουπίσου πρώτα και μετά. Για εδώ, Δημήτρη. Για πάνε ρίξε νερό πάνω σου. Όχι, έχει κόμμα. Ναι, πάνε πίντο. Για μέσα εδώ. Πρώτα να σκουπιστείς και μετά να κάνεις λάσπη. Πάνε σκουπίσου πρώτα. Για κοίταξε. Στείλ ένα φυλάκι στη μαμά. Θα τη στείλουμε το τέτοιο. Πες, περνάς καλά. Περνάς καλά. Πες ρε, περνάω καλά.